Καλησπερίζω όλους εσάς. Σήμερα λοιπόν θα παίξουμε Dark Souls. Δεν έχω παίξει ποτέ. Δεν ξέρω πόσο δύσκολο θα είναι. Ξέρω γενικά ότι είναι δύσκολο παιχνίδι. Επίσης θα είναι το πρώτο stream με κάμερα, έτσι. Ωραία, λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι. Έχω μείνει με τίποτα, ρε, με μισό HP έχω μείνει. Χριστέ μου και Παναγιά μου. Πέθανα. Μπρο. Δεν βλέπω που είμαι. Καλά, βλέπετε κάτω στο boss bar τι του έχω αφήσει. Χριστέ μου, τι με βάζει τώρα. Περίμενα, θα πεθάνω. Πέθανα. Να το you died. Λοιπόν, πέθανα. Αλλά δεν πειράζει, υπάρχει αυτό εδώ. Τι εννοείς παιχνίδι, αυτό είναι... Μη μου πεις ότι μπορεί. Πήγα να πω τώρα παλεύω, μόνο αυτό δεν κάνω. Αϊ, στα θετικά νέα δεν πέθανα. Στα αρνητικά πέθανα. Λοιπόν, ας τεστάρουμε πόσο καλή είναι η ασπίδα. Η ασπίδα, παιδιά, είναι απέσια. Ωραία, πέθανα. Θέλω να το σκοτώσω τώρα, να δω τι θα γίνει. Όχι. Στο τσακ, παιδιά. Στο τσακ πάλι. Δεν το πρόλαβα τώρα. Λοιπόν, παιδιά, πρώτο death από Μητσοτάκη. Πονάει, αλλά τι να κάνουμε. Δεν τον κάνω πάρει. Άλλο ένα και έχω πεθάνει. Νομίζω πέθανα. Όχι, δεν πέθανα, του έκανα πάρει, αλλά τώρα πέθανα. Τώρα δεν ξέρω τι να κάνω. Έλα, please. Έχει πολύ λίγη ζωή, παιδιά. Έχει πολύ λίγη ζωή. Ζωή. Λοιπόν, δεν έπρεπε να τον βαρέσω. Πού να το ήξερα. Πάλι ήμουν κοντά στο να τον σκοτώσω. Δεν έπρεπε καν να τον βαρέσω. Δεν έπρεπε. Χριστέ μου. Γιατί δεν θέλω να τον πολεμήσω. Ρε φίλε, ειρήνη μην. Ευχαριστώ που ήρθες στο stream. Θέλεις να παίζεις Dark Souls? Bloodless. Γιατί εγώ σίγουρα δεν ξέρω να παίζω. Λοιπόν, πεθάναμε και πάλι. Όχι, με έπιασε. Θα πεθάνω. Σε παρακαλώ, μην με σκοτώσεις, κύριε. Με σκότωσε. Πόνος. Δεν είναι καν αυτός ο εχθρός. Δεν είναι καν αυτός ο εχθρός, παιδιά. Δεν θα έπρεπε να τον παλεύω. Τον παλεύω τουλάχιστον μισή ώρα. Τον boss το έφαγα, ξέρω εγώ, σε 10 λεπτά. Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα που λένε. Με πέτυχε. Υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, παιδιά.
Πέθανα για άλλη μια φορά. Με έκανε backshot. Το Dark Souls είναι δύσκολο. Λοιπόν παιδιά, θα σταματήσω εδώ το Dark Souls. Ελπίζω να σας άρεσε το stream.